θα παγκρευτούμε. Κώστα, έλα από εδώ. Γρηγορή. Έχουμε και δεύτερο γύρο κλεισίματος. Δεν πληθήκατε καλά. Κάνε. Τα αυτοκίνητα. Έπρεπε να βρούμε η προβατίνα εδώ, ρε. Και το τσίμνουδα. Κώστα, πέταξε τα σκουπίδια. Είναι 500 χρονών σαμπάνια σου δώσε. Όχι, τζούκες είναι οι Καΐροι, είναι... Ίσα-ίσα, ρε, αυτοί οι σωζωμένοι γίνονται καλύτερες. Η ουσία είναι ο αφρός όμως, το μπαφ. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνο Μαρσέλο, Εσύ μπορείς μετά να από ακουαφόρ. τόσα χρόνια τέτοια νίκη, Κώστα, παραμύθι να ακουαφόρτε. μην τα πιάνεις ελπίδα. Να μην τα πιάνεις. Τραβώ μια φωτογραφία να πούμε για το μαγαζί. Άρθρο το φωκείο να θέλουμε στην οδοντήσιο. Πουτός, εγώ το κύπελο. Ο γιος μου που είναι. Κοίτα, να έρθει κάτω. Έλα κάτω.